Καλησπέρα και καλή βραδιά. Κάνε με ραντεβού πιο ψηλά. Πλησίασε με, κράτησε με πιο σφιχτά. Φύγαμε, να ξεκλειδώσεις την καρδιά. Φύγαμε, κάτι καινούριο ξεκινά. Φύγαμε. Στο Oxy Club, εκεί που χτυπάει η καρδιά της νυχτερινής ζωής, ήρθε η στιγμή των Vegas. Μας έλειψε πάρα πολύ με τη Λίνη. Μας έλειψε πολύ η νυχτερινή ζωή. Σήμερα μας ξεσηκώσατε. Είναι ένα καταπληκτικό μαγαζί, ένας χώρος ιδιαίτερος. Είναι ψηλά, έχει τη θέα, έχει το οξυγόνο, που λέει και το όνομα, Oxy. Καλοκαίρι ξανά και περνάμε καλά. Διακοπές στο νησί που Μυτιλήνη μαζί. Μετά από 2 χρόνια ξανά στη Μυτιλήνη, Μυτιλήνη στα γνώριμα μέρη που ξέρουμε πάντα τι θα συμβεί πριν έρθουμε. Ξέρουμε ότι θα γίνει χαμός. Ξέρουμε ότι ο κόσμος εδώ είναι τρελαμένος με την καλή την έννοια. Περνάμε πάντα καταπληκτικά. Έτσι και σήμερα στο Oxy Club περάσαμε σούπερ. Μόλιβος. Σας αγαπάμε. Φωνάρες! Τώρα για το υπόλοιπο καλοκαίρι τι σχέδια έχουμε? Λοιπόν, για το υπόλοιπο καλοκαίρι θα είμαστε συναυλίες, περιοδεία δηλαδή, σε διάφορες πόλεις Ελλάδος, σε νησιά. Θα πάμε και Κύπρο. Μη μ' αγαπάς, μένεις μεγάλο ρίσκο όταν πονάς. Εγώ τρελά τη βρίσκω και μη μ' αγαπάς εμένα. Είναι το μέλλον σου κανένα. Κάθε μέρα, κάθε ώρα πώς την κάνω ψυχοφόρα. Χειροκρότημα στο πάνω καλά και ξεκινάει η λαϊκή ώρα. Λες πως έχω πρόβλημα βαρύ. Το γνωστό συγκρότημα έκανε το χώρο να μοιάζει με πεδίο μάχης και τη διάθεσή μας να ανέβει ακόμα πιο ψηλά. Ξέρω ότι έψαχνα να βρω κάθε ελπίδα που κανά ερωτευτώ. Το χέρι σου και νιώσε το τίποτε σε θέλω σαν να πω. Είστε εντυπωσιακότατοι. Κάνε με να ανέβω πιο ψηλά. Πλησίασε με, κράτησε με πιο σφιχτά.